morning! Καλώς όρισες σε ακόμη ένα επεισόδιο του Travel Diaries. Βρισκόμαστε σήμερα στο Phnom Penh, στην Καμπότζη. Είμαστε αυτή τη στιγμή στο ξενοδοχείο. Η αλήθεια, έχουμε έρθει από χθες. Είχαμε λίγο την ευκαιρία χθες να εξερευνήσουμε την πόλη, αλλά σήμερα είναι η μεγάλη μέρα που θα κάνουμε την εξερεύνηση μας μαζί. Είμαστε τώρα στο ξενοδοχείο, το οποίο είναι πανέμορφο, είναι λίγο κλασικό, αλλά με μοντέρνες luxury πινελιές. Το ότι μας άρεσε πάρα πολύ με το συγκεκριμένο ξενοδοχείο είναι ότι είναι πάνω στον ποταμό Mekong. Βλέπετε πίσω μας στον ποταμό, έχει river view, το οποίο είναι πολύ ωραίο. Είναι σε κεντρικό σημείο και βασικά όταν θα έρθεις εδώ στην πόλη είναι το καλύτερο σημείο να μείνεις, ενώ προτιμά να μείνεις κάπου που είναι riverside. Πάμε να το δούμε λίγο μαζί στο ξενοδοχείο, να κάνουμε λίγο room tour, μετά πάμε μαζί για πρόγευμα και θα εξερευνήσουμε την πόλη μαζί. Ελάτε μαζί μας. Σοκολάτα ρε, καφέ ρε, βιετναμέζικος καφές ρε παιδιά. Είναι πολλά ωραίος, είναι έντονος αλλά είναι ωραίος. Το φαγητό είναι απίστευτο. Όταν θα έρθεις εδώ πέρα, το τι σου συστήνω να φας με τα χίλια είναι το τόφου. Αν και δεν μου αρέσει το τόφου, δεν είναι το συγκεκριμένο. Απίστευτο, νιώθω αληθινό. Απίστευτο. Λέω τις θεώνεις, δεν πιστεύω ότι είναι να σου πω, αλλά παραπάνω και άλλο τόφου. Πήραμε τα εισιτήρια, $1 το άτομο, σαν εισφορά προς τον ναό, αλλά φαίνεται πάρα πολλά ωραίος. Εντυπωσιακή είσοδος. Στην είσοδο βασικά είναι 2 αγάλματα με έναν πουλί με 6 κεφαλές νομίζω. Οι κεφαλές του στο σχήμα κόμπρας. Ή απλά η φαντασία μου οργιάζει, δεν ξέρω. Αλλά έτσι φαίνεται. Και πίσω μας υπάρχουν 2 άλλα... Όχι, είναι παγότες, είναι. Τελικά, παιδιά, αυτά ονομάζονται στούπες, όπως με πενιθιώνει. Πολύ πράσινο, πάρα πολύ ωραίο. Και μυρίζει λουλούδια, παντού. Ναι. Ξέρεις, θυμίζει μου εκεί που πήγαμε στην Κρήτη. Το βοτανικό. Ναι. Είναι τέλεια ωραία. Γενικά ότι κάνει μοναδικό το συγκεκριμένο ναό είναι το πράσινο, ο κήπος βασικά, ο οποίος υπάρχει γύρω από τον ναό. Ο συγκεκριμένος ναός είναι βουδιστικός ναός και συγκεκριμένα ο πιο σημαντικός βουδιστικός ναός ολόκληρου του Phnom Penh. Και για τη συγκεκριμένη στούπα, που είναι η πιο μεγάλη στούπα του ναού, είναι ότι κατοχυρώνονται μέσα οι στάχτες ενός από τους βασιλιάδες της Καμπόδιας που ήρθαν το 1400 κάτι μετά Χριστό. Πάρα πολύ ωραία είναι η ιστορία του και πάρα πολύ ενδιαφέρον.
Λοιπόν, μόλις φτάσαμε στα Killing Field. Είναι $6 το άτομο για να μπεις μέσα και συμπεριλαμβάνεται το audio guide. Το ότι με εντυπωσιάζει περισσότερο, όχι περισσότερο, αλλά το ότι με εντυπωσιάζει, ρε παιδιά, εντωμεταξύ είναι ότι το δολάριο είναι το δεύτερο επίσημο νόμισμα της Καμπότζης, που δεν έχω ιδέα γιατί, δεν μάθαμε ακόμη, αλλά είναι αρκετά ενδιαφέρον. Μπορείς να πληρώσεις είτε με Καμποδιανό Rail είτε με USD. Λοιπόν, η δεύτερη στάση για την ημέρα είναι τα Killing Fields του Phnom Penh. Στην ουσία είμαστε 30-40 λεπτά έξω από το κέντρο της πόλης. Εδώ πέρα είναι το χωράφι του θανάτου, όπου στην ουσία, όπως αυτό το σημείο, είναι ακόμη 300 σημεία σε ολόκληρη τη χώρα. Πάνω από 3 εκατομμύρια άνθρωποι το 1975 με 1978 είχαν πεθάνει σε κάποιες ψευτοπεποιθήσεις. Άρα βασικά μάθαμε μόλις τώρα ότι ο Πολ Πότ σπούδασε τεχνολογία ραδιοφώνου στη Γαλλία και είχε έρθει σε επαφή βασικά με το κομμουνιστικό κίνημα της Κίνας του 1975. Είχε υιοθετήσει τις πεποιθήσεις των κομμουνιστών σε πολλά πιο αρρωστημένων επίπεδων και απλά ξεκίνησε να παρασύρει εργάτες των χωραφιών και να τους λέει ότι το κίνημα μου είναι για να δημιουργήσουμε μια αγνή Καμπότζη, όπου θα είμαστε όλοι ίσοι, με αυθονία, πλούτο, σταθερό εισόδημα και τροφή. Και κάπως έτσι ξεκίνησε τη δικτατορία του, λέγοντας ψέματα βασικά σε εργάτες χωραφιών που δεν ήταν τόσο μορφωμένοι. Αυτοί τον ακολουθούσαν και βασικά αυτοί έκαναν τους σκοτωμούς εκ μέρους του. Και μέσα σε 3 χρόνια απλά σκότωσε 25% ολόκληρης της Καμπότζης. Επίσης, οποιοδήποτε θεωρούσε κάπως εχθρόν του, δηλαδή οι δασκάλοι, οι άνθρωποι που ήταν σπουδασμένοι, ήταν πιο έξυπνοι, είχαν κάποιες παραπάνω γνώσεις, άρα τους θεωρούσαν εχθρούς του, απευθείας τους έφερνε εδώ στο Killing Field και τους σκότωνε. Προηγουμένως ήμασταν στο σημείο το οποίο μπορεί να φαίνεται λίγα μέτρα μακριά, στο οποίο σημείο ουσιαστικά ερχόταν συνέχεια έναν φορτηγάκι, το οποίο έφερνε συνέχεια άλλον κόσμο, οποιοδήποτε θεωρούσαν εχθρόν του, και ακριβώς εκεί τους εκτέλεζαν βασικά. Και όταν απλά ήταν πάρα πολλοί κόσμος για να τους εκτελέσουν την ίδια ώρα, τους αφήναν σε αυτόν εδώ το σημείο που είμαστε τώρα, έτσι ώστε να τους σκοτώνουν σιγά σιγά. Ναι. Βασικά στη ουσία λένε τα κριτήρια τώρα με τα οποία σκοτώναν Καμποδιανούς. Και βασικά το ένα ήταν, αν τα χέρια σου ήταν μαλακά, ήταν να πεθάνεις. Γιατί στην ουσία σημαίνει ότι δεν ήσουν εργάτης, άρα πρέπει να πεθάνεις. Εάν φορούσες γυαλιά, σημαίνει ότι ήσουν έξυπνος, άρα ίσως να ήσουν εχθρός της κόκκινης χήμερας που ήταν η τέλεια κοινότητα την οποία προσπαθούσε να χτίσει ο Πολ. Ή αν ήσουν γιατρός, αν ήσουν νοσοκόμα, θα είσαι γιάρος. Ακόμα και δάσκαλος, γιατί ο Πολ ήταν δάσκαλος πριν ξεκίνησε τη δικτατορία του, αλλά σκότωνε όλους τους δασκάλους, γιατί μπορεί να ήταν εχθροί του. Κυριολεκτικά δεν είχα ιδέα για το συγκεκριμένη ιστορία, το συγκεκριμένο γεγονός. Το πιο
Πώς να το περιγράψω, το πιο τρομακτικό είναι το ότι τα 3 χρόνια, 4 χρόνια που συνέβαινε ότι συνέβαινε δαμέ, καμιά άλλη χώρα προς τα έξω δεν το ήξερε. Από το 1975 έως το 1979, απλά είχε κλειστεί η Καμπότζη μόνη της δαμέ, με νάρχες. Κανένας στον έξω κόσμο δεν ήξερε τι γίνεται. Και απλά σκοτώσαν 3,5 εκατομμύρια ανθρώπους μες στη χώρα. Ναι, είναι πολλά περίεργο να μην ήξερε κανένας τίποτε. Ναι, επειδή δεν είναι ότι ήταν πολλά παγιά, το 1975 που ήταν πολέμος στην Κύπρο, αλλά το πιο τρομακτικό είναι το ότι το 1979 που έφυγε η κόκκινη χήμερα και ο Πολ και διαφύγασαν στην ταϊλανδέζικη δάσος, στο ταϊλανδέζικο δάσος, ακόμα μεγάλες χώρες θεωρούσαν τον Πολ και την κόκκινη χήμερα σαν τους νόμιμους ηγέτες της Καμπότζης. Είναι για τρομακτικό, γιατί μετά μαθεύτηκε η αλήθεια. Αλλά η Αγγλία, η Γερμανία, η Αμερική, η Γαλλία ακόμα θεωρούσαν ότι ο Πολ είναι ο νόμιμος ηγέτης τους. Ναι. Και βάλα δυνατή μουσική για να μην ακούετε τίποτε προς τα έξω, την ώρα που σκοτώναν τον κόσμο. Την ώρα που σκοτώναν τους φυλακισμένους, απλά βάλα δυνατή μουσική. Βάλαν πολλά δυνατή μουσική, έτσι ώστε να μην ακούει κανένας προς τα έξω. Ότι έγιναν δολοφονίες μες στα killing fields. Βασικά, μέχρι σήμερα νομίζω ότι είναι το πιο τραγικό, είναι ότι πιο τραγικό είδαμε. Αλλά θα έρθει στη Καμπότζη, θεωρώ ότι είναι πολλά σημαντικό, πολλά σημαντικό για να μάθεις την ιστορία γενικά, δάμε. Είναι εύθυμον. Δεν είναι κάτι φαν. Δεν είναι κάτι φαν, ούτε είναι κάτι εύθυμον, αλλά βασικά δώσε μας πάρα πολλά να καταλάβουμε γενικά για την ιστορία της χώρας, που νομίζω είναι σημαντικό για να γνωρίσεις την ιστορία της. Ήταν λογικά καμποτιανό φαγητό. Ναι. And we have a happy hour. It's coming soon. It's 5 o'clock. Happy hour. Oh, happy hour. Yeah. All the cocktail, and drop beer, buy one get one. Okay. Okay. Yeah. So it's 5 now. Oh, okay. So, okay. You just take a look and then I will order for you. Yeah, thank you. Okay, Thank you. thank you very much. Thank you. Thank you. You're welcome. Λαλείς να πιέσω κανέναν κρασί. Ρε, να πεις πιο. Να πιάμε, εντάξει βουλά. Εντάξει. Είμαστε εδώ στο Hemisphere Rooftop. Έχουμε έρθει εδώ για να δούμε λίγο το sunset. Θα φάμε chips, λίγο πατάτας, φυσικά, και με το ποτό μας. Είναι happy hour, οπότε θα probουμε ένα ποτό. Εάν σου άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάνε like και subscribe, γιατί έρχονται και άλλα επεισόδια από Καμπότζη. Bye bye! Συνέχεια.